Τι είναι η κομποστοποίηση? Η κομποστοποίηση είναι μια φυσική διαδικασία ανακύκλωσης που μετατρέπει τα οργανικά υπολείμματα σε λίπασμα για τον κήπο. Και τα υπολείμματα των φυτών ακόμα χρησιμοποιούνται. Αλήθεια, δεν το γνώριζα. Τι απαγορεύεται να πετάμε στον ειδικό κάδο? Ποτέ δεν ρίχνουμε πλαστικά, μέταλλα, λάδια ή υπολείμματα από κρέας και γαλακτοκομικά. Σε τι ωφελεί η κομποστοποίηση? Μειώνει το περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Σε τι μπορώ να βοηθήσω? Να μιλήσει σε όλους τους συμμαθητές μας για την κομποστοποίηση. Είναι καταπληκτικό. Έτσι το σχολείο μας θα έχει τον πιο πράσινο κήπο χωρίς καθόλου χημικά λιπάσματα. Ακριβώς. Γινόμαστε μέρος της λύσης για την κλιματική αλλαγή. Θεωρήστε το σχολείο, τη γειτονιά μας, τη χώρα μας, την πατρίδα και τον πλανήτη μας σαν το σπίτι μας. Μειώνουμε τα σκουπίδια, ομορφαίνουμε τη γη. Ξεκίνα σήμερα.